μόνοι τους οι στίχοι δεν είναι λοιπόν αρκετοί για να δείξουν την αξία της μετάφρασης του γιατρά, και ο αφηγητής είδε τα χειρόγραφα του γιατρά όταν ο γιατράς πέθανε. Κάνω μία νέα παρέκβαση. Το να γράφεται ένα κείμενο αφηγηματικό και να στηρίζεται σε αυτό στο επινόημα ότι ο αφηγητής βρίσκει τα χειρόγραφα κάποιου που ήδη έχει πεθάνει και υπήρξε ήρωας μιας ιστορίας, από ό,τι θυμάμαι, το θυμάμαι πολύ έντονα αυτό στα χειρόγραφα του λοχαγού Κοστούλα, το ωραίο εκείνο αντιπολεμικό έργο του Μυριβίλη, όταν δεν είχε ακόμα προσχωρήσει στο Μεταξά, το έργο «Η ζωή εν τάφο», και το θυμάμαι επίσης τους δαιμονισμένους, αυτή την κορυφή της παγκόσμιας λογοτεχνίας που το διάβασα και αυτό παιδί, που ήταν οι δαιμονισμένοι του Ντοστογεύσκη. Έτσι λοιπόν ο αφηγητής και σε αυτό το έργο βρίσκει στα χειρόγραφα του γιατρά στοιχεία που αποδεικνύουν την ακεραιότητά του και την ετοιμότητά του. Κοιτάξτε τι βρίσκει από έναν ποιητή, από έναν λογοτέχνη. Βρίσκει ακεραιότητα και ετοιμότητα. Πάμε δηλαδή, ήδη βρισκόμαστε σε ένα κλίμα που βρίσκεται στον αντίποδα του έργου της Σωτηροπούλου. Και τα δύο έργα είναι σπουδαία. Όμως αυτό το έργο βρίσκεται στον αντίποδα. Φαίνεται ότι βάζει σαν ουσία της ποίησης κάτι βαθύτερο. Όχι ότι είναι υψηλότερο, όχι ότι είναι αξιότερο. Δεν έχει σημασία αυτό. Ιδίως όταν το παρουσιάζει ένας κριτικός όπως εγώ, ο οποίος δεν ξεκινάω δογματικά, όπως σας είπα, ξεκίνησα εμπειρικά. Έτσι το γεγονός λοιπόν αυτό τον υποχρέωσε τον αφηγητή να εκτιμήσει την αξία της μεταφραστικής προσπάθειας του Πάτροκλου γιατρά. Όμως οι ανάγκες της καθημερινής ζωής τον απορρόφησαν, όπως είπαμε. Ήταν αυτοδίδακτος, αργότερα έγινε πολιτικός κρατούμενος και έμαθε να επεξεργάζεται ένα ύφος συνεκτικό, λιτό και ταυτόχρονα μεστό από νοήματα. Στη φυλακή και στην εξορία, που πέρασε ένα μεγάλο μέρος από την μόνιμη περίοδό του ο Πάτροκλος γιατράς, έμαθε σιγά σιγά τα αγγλικά και έκανε ασκήσεις μεταφράζοντας Μίλτον, Μπάιρον και Έλιοτ. Και όταν έπεσε πάνω στην έρημη χώρα, έμεινε έκθαμβος από την μαγεία της μεγάλης ποίησης. Της ποίησης, όπως το γράφει εδώ, με πι κεφαλαίο. Ενθουσιάστηκε λοιπόν με τον Έλιοτ και είχε την εντύπωση ότι η ποίηση πια ήταν θρησκεία. Μια παρέκβαση εδώ, ο Τόμας Έλιοτ θα ήθελε βέβαια από την συντηρητική του θέση ένας βαθύτατα χριστιανός μεταφυσικός ποιητής, αντιρομαντικός όμως, εξού και παρουσιάζει μια ανανέωση στην τεχνική του. Ο Τόμας Έλιοτ, εδώ πέρα σας δείχνω έκδοση του 1971, Κλεψίδρα, 7 δοκίμια για την ποίηση. Ο Τόμας Έλιοτ είχε αναγάγει την ποίηση σε ένα είδος θρησκείας και θα ήθελε να διδάσκεται η ποίηση αντί για τη θρησκεία στον κόσμο, ότι θα έφερνε το ίδιο αποτέλεσμα. Ωστόσο όμως, σιγά σιγά με το να σκέφτεται ο Πάτροκλος γιατράς, ο ήρωας του έργου του Νάσου Βαγγενά, του έργου «Η Συντεχνία», και ειδικά ο Πάτροκλος γιατράς ή οι μεταφράσεις οι ελληνικές της έρημης χώρας του Τόμας Έλιοτ, σιγά σιγά ο γιατράς άρχισε να απογοητεύεται από το είδωλό του. Γιατί άρχισε να απογοητεύεται? Άρχισε να απογοητεύεται γιατί θεώρησε ότι το ερμητικό
και σκοτεινό ύφος του ποιητή Τόμας Έλιοτ έκανε ώστε να αποκρύβεται το δώρο αυτό της ποίησης από τον πολύ λαό, και ότι ο λαός είχε δικαίωμα να πλησιάζει την ποίηση. Αρχίζουμε λοιπόν εδώ να βρίσκουμε ορισμένα στοιχεία που πηγαίνουν στην καρδιά της ερμηνείας αυτού του έργου. Προγμένως τώρα ο αφηγητής από ένα αίσθημα δικαιοσύνης αρχίζει να κάνει συγκρίσεις ανάμεσα στον ποιητή Έλιοτ και στον μεταφραστή του, ο οποίος είναι ο Πάτροκλος Γιατράς. Κάνει συγκρίσεις, σαν να είναι ο νέος Πλούταρχος ο Νάσος Βαγενάς, και συγκρίνει βίους παράλληλους, τον Έλιοτ και τον Πάτροκλο Γιατρά. Ο ένας, ο Έλιοτ, είναι αρκετά πλούσιος, πετυχημένος, βασιλόφρον και θαυμαστής του Μεσαίωνα. Ο άλλος ήταν ένας τυπογράφος και αποτυχημένος επαναστάτης και πάυτοχος. Όταν ο Έλιοτ περνούσε τον καιρό του ταξιδεύοντας σε διάφορες χώρες, είχε γυρίσει όλες τις χώρες του κόσμου, ήταν και διπλωματικός υπάλληλος, ο Γιατράς εργαζόταν σε μια ταβέρνα στο Λαγκαδά, κοντά στη Θεσσαλονίκη. Τα 1935 ο Γιατράς διάβαζε τη μάνα του Γκόρκη και επίσης την κριτική της πολιτικής οικονομίας του Κάρλ Μάρξ. Αν τη διαβάζαν όλοι οι ηγέτες, οι κομμουνιστές καλά, σωστά, δεν θα είχαμε αυτό το χάλι της αριστεράς σήμερα. Ενώ ο Έλιοτ δημοσίευε τον Φόνο στη Μητρόπολη, και το 1948 ο Έλιοτ ταξίδευε στη Στοκχόλμη για να παραλάβει το βραβείο Νόμπελ, είχε τιμηθεί με βραβείο Νόμπελ, ενώ ο Γιατράς μεταφέρθηκε από τις φυλακές της Μακρονήσου το ίδιο έτος στις φυλακές της Αίγινας. Σύμφωνα με τους νόμους εκείνους τους εσχρούς, το κατεστημένο είχε εξορίσει τους μισούς γενναίους Έλληνες. Τώρα τους εξορίζει πνευματικά. Εξαιτίας όλων αυτών ο Γιατράς ήταν πεισμένος ότι ο Έλιοτ συνειδητά απέτυχε να δημιουργήσει ένα αληθινό έργο και χρησιμοποίησε ένα σκοτεινό ύφος ώστε να εμποδίσει το λαό να δει την αληθινή ποίηση. Αν νομίζετε ότι ο Βαγενάς γράφει από μια σκοπιά δογματική κομμουνιστική, κάνετε λάθος. Περιμένετε και θα δείτε. Είναι παράδοξα τα πράγματα και πρέπει να τα δούμε όπως τα λέει ο συγγραφέας. Δεν πρέπει να διαβάζουμε από τα πριν. Δεν πρέπει να διαβάζουμε από τα πριν. Εδώ έχω ένα σημείωμα, για παράδειγμα, από μία ερμηνεία που έκανε του Νάσου Βαγενά το 1976 η Μιλιέξ, και έχω και μία ερμηνεία του Αλέξανδρου Κοτσιά για το ίδιο αυτό έργο για το οποίο σας μιλάω σήμερα. Νομίζω ότι και οι δύο είδαν, όπως συνήθως βλέπουμε στην Ελλάδα, επιφανειακά και ξόπετσα. Είδανε μόνο ένα έργο που έχει μιμηθεί το παιχνίδι του Μπόρχες, να παρουσιάζει κάτι σαν έναν αληθινό και στο τέλος να σου λέει το έλεγα ψέματα. Δεν είναι όμως αυτό μόνο. Προγμένως λοιπόν είπαμε αυτά εδώ και σε λίγο θα κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα και πρωτού κάνουμε το διάλειμμα αυτό θα ήθελα να σας πω ότι ο Απόστολος Γιατράς λοιπόν, επειδή είχε αυτή την ιδέα πλέον για τον Έλιοτ, αποφάσισε να μεταφράσει έτσι το έργο του Έλιοτ ώστε σχεδόν να το αλλάξει. Έχουμε δηλαδή ένα είδος σαν να είναι ανοιχτό έργο και το μεταφράζει όπως νομίζει ο αναγνώστης.
Αλλά θα τα πούμε αυτά μετά από το μικρό διαφημιστικό διάλειμμα.